Χαίρετε. Στο φιλμάκι αυτό θα δούμε μερικά από τα πιο σημαντικά χαρακτηριστικά στην ψυχοκοινωνική ανάπτυξη των εφήβων. Και πρώτα απ' όλα να δούμε κάποια από τα χαρακτηριστικά της ζωής των εφήβων. Αρχίζουμε από τα λεγόμενα σκαμπανεβάσματα στη διάθεση, δηλαδή τις απότομες αλλαγές στη διάθεση του εφήβου, όπου τη μια στιγμή μπορεί να είναι πάρα πολύ χαρούμενος και την άλλη πολύ απελπισμένος. Υπάρχει επίσης μια έντονη αποστροφή από την εργασία, ένα αίσθημα κούρασης, μια ανία, μια αδεξιότητα στις κινήσεις του εφήβου λόγω και του ότι το σώμα αλλάζει απότομα και δεν έχει μάθει ακόμα να ελέγχει τις κινήσεις του, έντονη ονειροπόληση, απομόνωση, υπεραπασχόληση με τον εαυτό και εσωτερικά και εξωτερικά, μια βεβαιότητα για το μέλλον, ένα αίσθημα κενού που πολλές φορές προσπαθεί να το καλύψει με φτηνές εξαρτήσεις και υποκατάστατα, απομυθοποίηση των γονιών, ενώ στην παιδική ηλικία τους έβλεπε πιθανότατα ιδανικούς και τέλειους, γιατί το είχε ανάγκη ώστε να νιώθει ασφάλεια. Τώρα τους βλέπει πιο ρεαλιστικά και στις φυσιολογικές τους καταστάσεις, με τα θετικά και τα αρνητικά τους. Επιθυμία να μείνει μόνος του, αλλά και να κοινωνικοποιηθεί. Κάποιες στιγμές θέλει να κλειστεί στο δωμάτιο του, στον προσωπικό του χώρο, να μην τον ενοχλεί κανείς. Άλλες στιγμές θέλει έντονα την επικοινωνία με άλλους, να βγει με φίλους, να ψυχαγωγηθεί, να κοινωνικοποιηθεί. Στην ηλικία αυτή συχνά πέφτει η αυτοπεποίθηση και η αυτοεκτίμηση, με αποτέλεσμα να δημιουργούνται συχνά συναισθήματα ζήλιας. Έχουμε έντονη ανησυχία, νευρικότητα, αντιδραστικότητα με τις αντίστοιχες εκρήξεις. Έχουμε τον εφηβικό εγωκεντρισμό, ο οποίος παίρνει δύο μορφές. Πρώτον, το φανταστικό ακροατήριο, όπου ο έφηβος αισθάνεται σαν να είναι επί σκηνής και όλα τα βλέμματα και οι προβολείς είναι στραμμένοι πάνω του, δηλαδή ότι όλοι τον παρακολουθούν. Και η δεύτερη μορφή είναι ο προσωπικός μύθος, δηλαδή ένα αίσθημα αίτητου, ότι όλοι μπορεί να πάθουν κάτι κακό, αλλά όχι εγώ. Αν πεις σε ένα έφηβο, αν θα οδηγήσεις, μην πεις, πιθανότατα θα σου πει, μην ανησυχείς, το ελέγχω. Ή μια έφηβος που μπορεί να έχει σεξουαλικές σχέσεις, αν της πεις πρόσεχε, μπορεί να μείνει έγκυος, και πάλι μπορεί εύκολα να σου απαντήσει ότι το ελέγχω, δεν πρόκειται να πάθω, να την πάθω εγώ. Όλοι οι άλλες μπορεί να την πάθουν, αλλά όχι εγώ. Επίσης υπάρχει μια ευσυγκινησία σε αυτή την ηλικία, μια ευθυξία, μια ντροπαλότητα και λόγω του φανταστικού ακροατηρίου που είπαμε προηγουμένως, δηλαδή το αίσθημα ότι όλοι μας παρακολουθούν, μια τάση για ανεξαρτησία αλλά και εξάρτηση. Ενώ αυτά τα δύο φαίνονται αντίθετα, αρκετές φορές συνυπάρχουν. Από τη μια ο έφηβος μπορεί να σου πει είμαι αρκετά μεγάλος πια, δεν θα δίνω λογαριασμό σε κανέναν για το που πάω, πότε επιστρέφω, τι κάνω κλπ. Άλλες φορές, όταν συμφέρει κατά κάποιο τρόπο, ο έφηβος έχει ανάγκη από εξάρτηση, θέλει να του πλένουν, να του μαγειρεύουν, να του σιδερώνουν, να τον φροντίζουν και δεν αναλαμβάνει την ευθύνη του εαυτού του. Σε αυτή την ηλικία επίσης αναπτύσσεται η κριτική σκέψη, με αποτέλεσμα ο έφηβος να κρίνει τους πάντες και τα πάντα, αρχίζοντας από τους ίδιους τους γονείς του, τους εκπαιδευτικούς, την εκκλησία, την πολιτεία, γενικά δεν αφήνει κανένα έξω από την κριτική του. Το πρόβλημα όμως είναι ότι ενώ το μυαλό αναπτύσσεται και αυτό είναι κάτι θετικό, ο έφηβος δεν ξέρει πώς να διεκδικήσει το δίκαιο του, με αποτέλεσμα να χρησιμοποιεί αυτή την κριτική σκέψη πολλές φορές απότομα ή απόλυτα
και να χάνει το δίκαιο του. Επίσης, στην ηλικία αυτή έχουμε ένα ενδιαφέρον προς το άλλο φύλο και την ανάπτυξη της σεξουαλικότητας λόγω και των ορμονών που αναπτύσσονται. Η εφηβεία, όπως γνωρίζουμε, παίρνει μια σειρά από ετών, κάτι που δεν συμβαίνει συνήθως στα ζώα. Γιατί συμβαίνει αυτό? Διότι ο έφηβος σε αυτή την περίοδο της ανάπτυξης του ετοιμάζεται να δεχτεί τη νέα μορφή που παίρνει το σώμα του, να αποδεχτεί το φύλο του και τους ρόλους ή σχέσεις που προκύπτουν από αυτό, να ανεξαρτητοποιηθεί σε όλους τους τομείς σταδιακά, όπως επαγγελματικά, οικονομικά, συναισθηματικά κλπ. Να διαμορφώσει σχέσεις αμοιβαιότητας, δηλαδή να δίνει και να παίρνει. Συνήθως το παιδί παίρνει, συνήθως ο ενήλικας δίνει. Ο έφηβος καλείται να έχει μια ισορροπία μεταξύ του να δίνει και να παίρνει. Να αναπτύξει τις γνωστικές του δεξιότητες και την κριτική σκέψη, όπως είπαμε, και να διαμορφώσει μια φιλοσοφία ζωής. Με άλλα λόγια, να διαμορφώσει την ταυτότητα του εγώ, όπως μας έλεγε και ο Έριξον. Στην πέμπτη λοιπόν βαθμίδα ή στο πέμπτο στάδιο ψυχοκοινωνικής ανάπτυξης, ο Έριξον τονίζει αυτή την πορεία συγκρότησης του εγώ. Οι έφηβοι σε αυτή την ηλικία αρχίζουν να περιγράφουν τον εαυτό τους κυρίως με αφηρημένους γενικούς όρους, καταλήγουν να γίνονται πιο στοχαστικοί και ενδιαφέρονται να συνενώσουν τον παλιό εαυτό τους, τον παροντικό και τον μελλοντικό, όπως τον φαντάζονται βέβαια. Η διαδικασία συγκρότησης ταυτότητας συχνά είναι δύσκολη και οδυνηρή για πολλούς εφήβους, τις οικογένειες τους και τους φίλους τους, ενώ το έργο αυτό καθίσταται δυσκολότερο για τους ομοφυλόφιλους εφήβους. Όσον αφορά την αυτοπεποίθηση των εφήβων, να πούμε ότι η γοητεία, η ομορφιά, ιδιαίτερα για τα κορίτσια, καθώς και η υποδοχή των συνομιλίκων, αποτελούν τα πρώτα στον κατάλογο χαρακτηριστικά που συνδέονται με ψηλή αυτοεκτίμηση στους εφήβους. Τα άλλα χαρακτηριστικά, όπως το να είσαι καλός μαθητής, καλός αθλητής, είναι δευτερεύοντα. Κατά μέσο όρο, τα κορίτσια έχουν χαμηλότερη αυτοεκτίμηση από τα αγόρια σε διάφορες έρευνες διεθνώς. Επίσης, μελέτες στις Ηνωμένες Πολιτείες έδειξαν μια έντονη μείωση της αυτοεκτίμησης στις αρχές της εφηβείας, ενώ από τα ηλικία των 15 περίπου χρόνων αρχίζει και πάλι να ανεβαίνει. Τι θα μας ανησυχούσε στην εφηβική ηλικία? Θα μας ανησυχούσε μια ιδιαίτερα απότομη πτώση στην ακαδημαϊκή επίδοση, μια έντονη ακεφιά, αδιαφορία για την προσωπική εμφάνιση και καθαριότητα, απότομες αλλαγές στο βάρος και στον ύπνο, κοινωνική απομόνωση, έλλειψη φίλων και επικοινωνίας με άλλων, φυγές από το σπίτι ή χρήση ουσιών, φαινόμενο που πρέπει να θορυβήσουν τους γονείς και να ζητήσουν τη συμβουλή ενός ειδικού ψυχικής υγείας. Ερευνητικά δεδομένα έδειξαν ότι αυτό που επηρεάζει τους εφήβους δεν είναι αυτά που τους λένε οι γονείς τους, αλλά αυτά που αισθάνονται και αντιλαμβάνονται από τη συμπεριφορά των γονιών. Με λίγα λόγια, είναι οι πράξεις των γονιών που έχουν πιο μεγάλη σημασία και όχι τόσο τα λόγια τους, στο τι θα βιώσουν οι έφηβοι και τι παραδείγματα θα πάρουν. Γενικά, οι γονείς θα πρέπει να ανέχονται την τάση των εφήβων να τους προσπερνούν, χωρίς να το εκλαμβάνουν ως προσωπική αποτυχία, να υπερβούν τη σχέση του γονιού προς το μικρό παιδί που χρειάζεται προστασία από τα πάντα και να περάσουν προοδευτικά σε μια πιο ισότιμη σχέση ενηλίκου προς ενήλικο. Η εφηβεία μπορεί και θα έπρεπε να θεωρείται ως μια ευλογία, όχι ως κατάρα, γιατί ένας νέος άνθρωπος δημιουργείται όπως μια κάμπια μεταμορφώνεται σε πεταλούδα. Ας διακρίνουμε πίσω από το άχαρο της κάμπιας την πεταλούδα που έρχεται. Σας ευχαριστώ.